Η κυρία Νικολαίδου είναι εκπαιδευτικός, πηγαίνει στο Ριζοκάρπασο 2 φορές τη βδομάδα. Μάλιστα, ναι. Πέμπτη, μπορούμε να συστηθούμε. Από πού καταγείστε, από πού είστε? Από την Αμόχωστο κατάγομαι. Ναι. Γεννήθηκα στη Λάρνακα. Οι γονείς μου, ο πατέρας μου είναι από τον Άγιο Μέμνονα Αμόχωστου και η μητέρα μου από τη Βατιλή. Βατιλή. Είμαι από την επαρχία Αμόχωστου, ένας λόγος παραπάνω για να είμαι στο Ριζοκάρπασο. Αυτό ήταν το κίνητρο για να πας στα σχολεία εκεί? Ήταν δική μου επιλογή. Είχα δει μια εγκύκλιο του Υπουργείου Παιδείας που ζητούσε να δηλώσουν οι εκπαιδευτικοί ενδιαφέρον για το ποιοι θέλουν να πάνε να διδάξουν στο Ριζοκάρπασο. Μόλις το είδα, έτσι ένιωσα την ανάγκη ότι έπρεπε να προσφέρω κάτι στα παιδιά μου εγκλωβισμένων. Το είχα σαν κρυφή επιθυμία, να σας πω την αλήθεια. Πάντα θυμάμαι που έβλεπα εικόνες ή ομιλίες από την Ελένη τη Φωκά και την είχα στο μυαλό μου και επειδή είναι η επαρχία μου, είναι ο τόπος μου, ένιωθα ότι μπορώ να προσφέρω. Θα σας ρωτήσω κάτι. Τα παιδιά, οι δικές μας εικόνες, οι δημοσιογραφικές εννοώ, τα παιδιά των εγκλωβισμένων μας, των σκλαβεμένων Ελλήνων της Καρπασίας, τις δεκαετίες του 80 και του 90 ήταν και οι εγκλωβισμένοι μας, ήταν πολίτες οι οποίες έμειναν σε εκείνη την εποχή, είχε σταματήσει ο χρόνος για αυτούς. Με την πάροδο του χρόνου και σήμερα, πώς θα το περιέγραφες και κοινωνικά και σε μορφωτικό επίπεδο και κυρίως σε επίπεδο, αν θέλεις, όχι ελευθερίας, δεν υπάρχει ελευθερία, αλλά αντοχών? Στο μέτρο του δυνατού ακόμα κρατούνται. Σήμερα, λόγω του ότι άνοιξαν τα φράγματα και με τις νέες τεχνολογίες, τα παιδιά έχουν το κινητό τους, τα iPad, μπαίνουν στο Facebook κτλ. Η κατάσταση είναι λίγο πιο καλή, λίγο καλύτερη. Όμως πάλι είναι αυτό η κλειστή κοινωνία που ζουν. Εντάξει, για να καταλάβουμε, εμείς ζουν σε ένα περιβάλλον που είναι Τούρκοι γύρω-γύρω και τουρκοκύπροι και Τούρκοι. Έχει πάρα πολλούς έπικους στην Καρπασία, γι' αυτό το λέω. Τα παιδιά πώς τα βλέπεις το πρωί όταν πηγαίνουν? Τι συναντάς δηλαδή, αν μπορεί να μας το περιγράψεις? Είναι όπως όλα τα παιδιά που είναι στις ελεύθερες περιοχές, λίγο πιο συγκρατημένα μπορώ να πω. Λίγο πιο συγκρατημένα. Τα μαθήματα που διδάσκεται είναι συγκεκριμένα ή επιτρέπεται να διδάσκεται? Είναι το πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας, όπως διδάσκεται στις ελεύθερες περιοχές, απλά υπάρχουν κάποιες μικροδιαφορές νομένου της κατάστασης που επικρατεί. Ναι. Δηλαδή όσον αφορά το ορολόγιο πρόγραμμα, κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις όσον αφορά την ύλη, κάποια θέματα που μπορούμε να θίξουμε και κάποια που δεν μπορούμε. Ναι. Γιορτές κανονικά γίνονται? Έχουμε θρησκευτικές γιορτές, μπορούν να γίνουν. Οι εθνικές επέτειοι, ας πούμε, όπως εμάς, δηλαδή εδώ που γιορτάζουμε 25η Μαρτίου. Μην το δυσκολευτούμε τα πράγματα. Του δυνατού. Ναι. Δεν επιτρέπονται κάποια αυτά, δεν επιτρέπεται τον μπλε, δεν επιτρέπεται το άσπρο. Μπορεί κάποια πράγματα να είναι και να γίνονται. Θρησκευτικές γιορτές μπορούμε να κάνουμε όσες θέλουμε, όποτε θέλουμε. Φαντάζομαι όμως, όπως όλα τα παιδιά, υπάρχει και αυτός ο ελεύθερος χρόνος όπου τους δίνεται τη δυνατότητα να ρωτήσουν πράγματα και μιλάτε, έτσι μαθαίνουν κάποια πράγματα που. Βέβαια, όσο μπορούμε. Δεν υπάρχει κάποια άλλη παρουσία δηλαδή στο σχολείο που να σας κάνει να νιώθετε κάποια ανησυχία για αυτά που θα πείτε? Αρκετές φορές μπορεί να έχουμε κάποιους επισκέπτες, εντάξει. Ο καθένας κάνει τη δουλειά του. Αυτοί κάνουν τη δουλειά τους, εμείς κάνουμε τη δική μας. Με δυσκολία, αλλά την κάνουμε. Προχωρούμε. Ζεις δύο Κύπρους εσύ. Έχεις τη δυνατότητα, επειδή είσαι στις ελεύθερες περιοχές, πηγαίνεις και στο σκλαβωμένο περιοχή εκεί του Ριζοκαρπάσου. Και τα θέματα παιδείας, είσαι 2 μέρες στο Ριζοκάρπασο και τις άλλες είσαι. 3 μέρες μες στη Λεμεσό, διορισμένη στη Λεμεσό. Στη Λεμεσό σε ποιο σχολείο? Στον Άγιο Αθανάσιο και στην Αγία Βαρβάρα. Μπορεί να κάνεις έτσι μια αξιολόγηση του εκπαιδευτικού συστήματος και του προγράμματος? Βέβαια. Με βάση τις εμπειρίες αυτές. Όλοι θέλουμε μια παιδεία που να αναπτύσσει, όπως λένε όλοι, την κριτική σκέψη, να είναι συνδεδεμένη με την αγορά εργασίας, με την οικονομία. Θέλουμε μια παιδεία που να συμβάλλει στην εθνική μας επιβίωση. Παρόλα αυτά, οι πράξεις μας δεν συνάδουν με αυτά που θέλουμε. Το σύστημα είναι τέτοιο που ο φόρτος της ύλης, ο τρόπος που γίνεται η δασκαλία, οι κοινωνικές συνθήκες δεν επιτρέπουν στο δάσκαλο ή στον καθηγητή, όπως ήταν παγιά, να έρθει κοντά με τους μαθητές. Για παράδειγμα, έτυχε χρονιά να έχω 250 μαθητές. Πώς μπορώ να είμαι κοντά στον κάθε μαθητή? Αφού με γνωρίσεις όλους, θα τελειώνει η χρονιά. Ναι, είναι αυτό δύσκολο. Επίσης, ένα κύριο πρόβλημα της παιδείας μας είναι η γλώσσα. Τα παιδιά δεν ξέρουν ελληνικά. Βρίσκω απίστευτο πρόβλημα. Εγώ είμαι βιολόγος. Όπως καταλαβαίνετε, οι όροι στη βιολογία πρέπει να μάθει
γράφεις κάποιους όρους. Αλλά η ίδια η λέξη λέει τι είναι αυτό που περιγράφει. Τα παιδιά δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Αυτό εντάξει, είναι πλάνα από την Χερσόνησο. Αυτό τον παράδεισο. Είναι αυτό το απίστευτο που σας περιγράφα πριν. Λίγο, ναι. Όσον αφορά τη γλώσσα που λέγαμε προηγουμένως, τα παιδιά δεν ξέρουν να γράψουν, δεν ξέρουν να διαβάσουν και με αυτόν τον τρόπο δεν μπορούν να εκφραστούν. Άρα, πώς περιμένω εγώ από έναν μαθητή να έχει κριτική σκέψη από τη στιγμή που δεν μπορεί να διαβάσει, δεν μπορεί να κατανοήσει αυτό που βλέπει. Είναι απίστευτο. Έφερα κάποια παραδείγματα, θέλετε να δείξετε κάποια. Ναι, χωρίς να φέρονται ονόματα. Ναι, βέβαια, χωρίς να φέρονται ονόματα. Είναι από την πρώτη γυμνασίου. Είναι πράγματα δηλαδή. Τι είναι ο αετός και μου γράφει ότι είναι ερπετό. Αν ήξεραν ελληνικά. Πρώτη γυμνασίου. Είναι 12 δεν μιλούμε για τα παιδιά στη Ζωγαρπάσο. Μιλούμε για ελεύθερες περιοχές. Και μιλούμε για το μέσον όρο. Είναι εδώ αετός και τα εφήβια που είναι το φίδι, εμφύβιο. Και κοίταξε τη δικαιολογία. Λέει γιατί ονόμασες έτσι τον αετό. Και αμφίβιο είναι νυχτερίδα. Γράφει κάτω αν το δεις. Ο αετός λέει είναι ερπετό επειδή πετά. Αν ήξερε ελληνικά ο μαθητής, θα έγραφε ποτέ τέτοιο πράγμα. Ναι, αυτό ξεκινά από πολύ μικρά η ηλικία. Από το δημοτικό, νηπιαγωγείο και δημοτικό. Και βεβαίως από το γεγονός ότι κάποτε οι γονείς μας κάθονται να μας διαβάσουν, να δουν ορθογραφία μας. Τώρα το σύγχρονος τρόπος εκπαίδευσης λέει όχι ορθογραφία. Αυτή είναι η νεοσουλτάνη του νεοεξυγχρονισμού και της νέας τάξης πραγμάτων, αλλά τα λέμε και το μόνο που μας μένει, μας βάζουν μια ταπέλα φασίστα και εθνικιστή και καθαρίζουν. Και κάτσε εσύ τώρα να βγάλεις τη λάσπη που φτύσεν. Να κάτσουν να δουν αυτά τα σοβαρά προβλήματα, αλλάζουμε συνέχεια τον τρόπο επιλογής μαθημάτων. Δεν έχω φέρει γραφτά, είναι ο μέσος όρος. Είναι ο μέσος όρος. Τα πιο πολλά παιδιά. Έχουμε σε κάθε τάξη π.χ. 2-3 παιδιά που πετούν. Τι κάνει η πολιτεία για αυτά τα παιδιά? Ξοδεύουμε κονδύλια βέβαια για παιδιά που έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, που χρειάζονται στήριξη και καλώς πράττουμε να το κάνουμε. Αλλά τι δίνουμε για αυτά τα παιδιά που μπορούν να διαπρέψουν? Μάλιστα, τι τους προσφέρουμε? Αυτή θα είναι η αυριανή πολίτες. Η αριστεία να είναι μειονέκτημα. Η προσπάθεια να θεωρείται βλαγεία. Ακριβώς. Η εντιμότητα να θεωρείται ηλιθιότητα. Ακριβώς. Αυτή είναι η Κύπρος. Και αν κοιτάξεις πάνω το ψάρι και την κεφαλή του, θα είσαι ότι βρωμοκοπά, δεν είναι? Βέβαια. Και εδώ θα ήθελα να πω κάτι. Πώς μπορώ να διδάξω στα παιδιά δικαιοσύνη όταν γύρω τους βλέπουν την αδικία? Πώς να τους πω εγώ ότι πρέπει να είναι τίμοι όταν βλέπουν τους κλέφτες να θριαμβεύουν? Πώς να τους πω ότι πρέπει να είναι δημοκράτες και να μην είναι ρατσιστές όταν ο πρώτος πολίτης της δημοκρατίας μας προσπαθεί να μας φέρει μια λύση άκρως αντιδημοκρατική και άκρως... Δεν φοβάσαι η μετάθεση στην πυρήνη Λυρίας? Θα πηγαίνεις από Ριζοκάρπα στην πυρήνη Λυρίας. Να σε ρωτήσω κάτι. Ακόμα πιστεύω ότι έχουμε την ελευθερία του λόγου. Κάνω πλάκα. Κύριε Νίκολα, σας ευχαριστώ πολύ. Τα φιλιά μας και την αγάπη μας, αν γίνεται να τα μεταφέρετε στα παιδιά στο Ριζοκάρπασο. Και σε όλα τα παιδιά βέβαια και σε αυτές τις περιοχές, αλλά ιδιαίτερα στο Ριζοκάρπασο. Βέβαια, εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε.